Γεια σας, σήμερα θα σας παρουσιάσω την εξέλιξη που είχε μια βρώσιμη ελιά μετά από αυστηρό κλάδεμα. Εκείνη την περίοδο δεν είχα τηλέφωνο. Με τη βοήθεια του Μιχάλη, που μου έστειλε το κινητό του από Αγγλία, κατάφερα να έχω κινητό και μπόρεσα να αποτυπώσω το κλάδεμα που είχα κάνει το 2023, στη φωτογραφία που σας δείχνω. Αν δεν υπήρχε ο Μιχάλης, δεν θα μπορούσε να έχει την ίδια αξία το βίντεο όσον αφορά το πριν και μετά το κλάδεμα. Τον ευχαριστώ θερμά και συνεχίζω να σας παρουσιάζω το βίντεο. Την ελιά την κλάδεψα κατά αυτόν τον τρόπο, ώστε να μπορέσω μελλοντικά να τη διαμορφώσω όπως τα ήθελα. Την κλάδεψα με το αλυσοπύριονο της Sitaiva το 251 TCS, αλλά επειδή είναι μικρό, δεν μπορούσα να κόψω την ελιά σε αυτό το σημείο. Και αφού δεν είχα μεγάλο αλυσοπύριονο, άφησα τον κορμό που βλέπετε ως έχει. Κατά τη διάρκεια του κλαδέματος, θα έχω μικρογραφία την εικόνα της ελιάς που είχα κλαδέψει πριν 2 χρόνια και με βέλος θα δείχνω πού επεμβαίνω και διαμορφώνω το δέντρο εκείνη τη στιγμή. Στο σημερινό βίντεο είναι η πρώτη φορά που επεμβαίνω στην ελιά μετά το κλάδεμα που της είχα κάνει πριν 2 χρόνια και θα παρακολουθήσετε την διαμόρφωση που θα δώσω στο δέντρο κατά τη δική μου κρίση και άποψη. Το βίντεο θα είναι σε γρήγορη ταχύτητα. Ο χρόνος που αναγράφεται κάτω και δεξιά και συνοδεύει το βίντεο δείχνει τα λεπτά που χρειάστηκα για να τελειώσω την εργασία του κλαδέματος. Το κλάδεμα θα γίνει με το πριόνι της Silky, το Zubat 330. Για αυτή την εργασία θα τέριαζε και το Gomtaro 330 της Silky. Κάνω αναφορά σε πριόνια γιατί όταν θέλω να κάνω κλάδεμα ανανέωσης και διαμόρφωσης της ελιάς δεν χρησιμοποιώ ποτέ αλυσοπύριονο. Ποτέ. Γιατί όσο και να προσέξω, όσο σιγά και να πάω, σίγουρα θα κάνω τομές που δεν θα τις ήθελα. Αλλά και άθελά μου θα έκοβα κλαδιά που θα ήθελα να παραμείνουν στο δέντρο. Βέβαια, αυτό το κλάδεμα μπορεί να γίνει με οποιοδήποτε πριόνι. Ό,τι βολεύει τον καθένα. Εμένα με βολεύουν τα πριόνια της Silky, κάνουν άριστες σκοπές και το τελικό αποτέλεσμα με αφήνει απόλυτα ικανοποιημένο. Υπάρχει σχετικό βίντεο που εμφανίζεται τώρα επάνω και δεξιά της οθόνης. Όποιος είναι από Ελλάδα και ενδιαφέρεται για την αγορά των προϊόντων που ανέφερα, θα έχω σύνδεσμο του καταστήματος στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό που κάνω εγώ είναι να ανοίγω το δέντρο πρώτα στο κέντρο του και ύστερα προς τα έξω. Και όσο γίνεται από κάτω προς τα πάνω. Αυτό με βοηθά να βλέπω τι θέλω να κόψω, αλλά και ό,τι κλαδιά αφαιρώ να μην πιάνονται πάνω σε κλαδιά που δεν έχουν κοπεί. Φυσικά, ό,τι κλαδιά αφαιρώ και δεν γίνεται να πέσουν κάτω στο έδαφος, τα σπρώχνω εγώ προς τα έξω. Όσα κλαδιά κόβω δεν θέλω να με ενοχλούν, χρειάζομαι το χώρο καθαρό εκεί που εργάζομαι για να βλέπω τι κόβω, ώστε να κάνω σωστή εργασία. Ύστερα αφαιρώ ό,τι κλαδιά τείνουν να έχουν κλείσει προς το εσωτερικό του δέντρου και όσα κλαδιά έχουν πληγωθεί ή τραυματιστεί. Το δέντρο έχει αναπτυχθεί μετά το αυστηρό κλάδεμα. Αν δεν το κλάδευα φέτος, θα είχα το εξής πρόβλημα. Η ελιά χρειάζεται τον ήλιο για να αναπτυχθεί. Μόλις η ελιά βγάλει καινούργια κλαδιά, αυτά αναπτύσσονται και στο τέλος δεν αφήνουν τον ήλιο και τον αέρα να εισχωρήσει στο εσωτερικό του δέντρου. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα στο εσωτερικό της ελιάς τα μικρότερα κλαδάκια να μην αναπτύσσονται φυσιολογικά, να μην βγάζουν φύλλωμα, να παραμένουν λεπτά και να αρχίζουν να ξεραίνονται. Αυτή η διαδικασία σταδιακά θα επεκταθεί και στα υπόλοιπα κλαδιά, με αποτέλεσμα το δέντρο μελλοντικά να χάσει τα φύλλα του στο κέντρο, να αποκτήσει περισσότερα ξερά κλαδιά και να έχει λιγότερο φύλλωμα προς τα εξωτερικά σημεία των κλαδιών. Συν ότι τα πολλά κλαδιά στο εσωτερικό της ελιάς πνίγονται μεταξύ τους. Αν δεν έχουν χώρο, αναπτύσσονται δυσανάλογα, ψάχνοντας να βρουν το φως του ήλιου. Τρίβονται μεταξύ τους, δημιουργώντας πληγές το ένα με το άλλο, χάνοντας τον καρπό τους. Και φυσικά ξεραίνονται με αποτέλεσμα να χρειαστεί να κοπούν και ίσως χρειαστεί να αφαιρεθεί μέρος του κορμού της ελιάς, όπως είχα κάνει εγώ πριν 2 χρόνια. Αν δεν κλαδευτεί η ελιά και δεν περνά αέρας ή το φως του ήλιου στο εσωτερικό της, μπορεί να δημιουργηθούν οι παρακάτω ασθένειες: κυκλοκόνιο, καρκίνωση, καπνιά, λιχίνες. Αυτό που θέλω να καταφέρω μέσα από το κλάδεμα είναι να υπάρχει καλή κυκλοφορία του αέρα στα εναπομείναντα κλαδιά, αλλά και το φως του ήλιου να αγγίζει όσα περισσότερα σημεία του δέντρου. Και αν γίνεται, από την ανατολή του ήλιου ως τη δύση του, το φως του να βρίσκεται πάντα στον κορμό και τα κλαδιά της ελιάς, να φωτίζει την ελιά από όλες τις θέσεις που θα βρεθεί στον ουρανό, όπως σας δείχνω σε αυτές τις εικόνες. Αυτή είναι η διαδικασία εξέλιξης του δέντρου μετά το αυστηρό κλάδεμα. Το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Καλή συνέχεια.